επόμενο θέμα έχει μία μοναδικότητα. Θα μου πείτε, ποιο θέμα δεν έχει μοναδικότητα? Ναι, αλλά το επόμενο έχει και μία αριθμητική μοναδικότητα. Στα 10 χρόνια του πακέτου δεν έχω ξαναδεί ποτέ τόσους πολλούς αποστολείς να κατευθύνουν την αγάπη τους, την ενέργειά τους και την αναζήτησή τους σε ένα πρόσωπο. Μια υπόθεση επώδυνης έρευνας που κρατάει 40 χρόνια. 10 αδέλφια, 8 που παρίστανται, συν 2 που δεν μπορούν σήμερα να είναι εδώ. Και μία μητέρα αναζητούν το στερνοπούλι τους που έφυγε από τη φωλιά της οικογένειας 40 ημερών. 40 χρόνια μετά ο πόνος δεν έσβησε, η αναζήτηση καλά κρατεί και σήμερα μπαίνει σε πακέτο. Εύχομαι μόνο να είναι όλα όπως πρέπει και να μην είναι αργά. Είναι κοντά μας απόψε η Βάσο, η Αθηνά, η Μάγδα, ο Γιώργος, η Λίτσα, η Φωτεινή, ο Τόλης, ο Νίκος και η μητέρα Μαρία. Ελάτε. Κάνε για μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν χρειαζόταν. Περάστε. Γεια σας, κυρία Μαρία μου. Καλώς ήρθατε. Τι κάνετε? Καλησπέρα. Περάστε. Σας ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Γεια σας. Όπω. Τι πολλά αδέλφια, τι μεγάλη οικογένεια. Και όλοι όμορφοι. Και όλοι είστε όμορφοι. Γεια σας. Γεια σου, Νίκο. Καλώς όρισες. Καθίστε, καθίστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα υπέροχα λουλούδια. Πραγματικά δεν έπρεπε. Είναι πανέμορφα. Ταξίζετε. Αχ, ταξίζετε. Ευχαριστώ. Μακάρι να πάνε όλα καλά. Τι να πω. Είστε τόσο αγαπημένοι όλοι. Είστε τόσο στοχευμένοι σε αυτό που θέλουμε απόψε όλοι, το ίδιο πολύ. Περισσότερο βέβαια, λίγο περισσότερο νομίζω είναι η μητέρα. Κυρία Στέφου, δεν έχω τι να πω για αυτό που έχετε περάσει. Ξέρω ότι έχετε μεγαλώσει πολύ δύσκολα όλα αυτά τα παιδιά. Είναι και άλλα 2 που δεν μπορούν απόψε να είναι μαζί μας, ναι, αν και θα θέλανε πάρα πολύ. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος, αλήθεια? Εγώ. Είσαι η Βάσο και τα θυμάσαι όλα καλύτερα, Ναι, λίγο πολύ, ναι. Τα θυμάσαι όλα καλύτερα. Θυμάσαι, Βάσο, πόσο δύσκολα ήταν τα παιδικά σας χρόνια, δηλαδή? Ναι, πάρα πολύ. Η Στέλλα που αναζητούμε είναι το τελευταίο παιδάκι? Όχι, είναι το πρώτο τελευταίο. Το τελευταίο κοριτσάκι. Έχουν ακολουθήσει 2 αγοράκια μετά. Είναι το τελευταίο κορίτσι λοιπόν της οικογένειας. Ναι. Πού διαδραματίζονται όλα τα γεγονότα, πού βρισκόμαστε γεωγραφικά? Λοιπόν, είναι στον Άγιο Βλάση. Ναι. Είναι ένα χωριό στην Ιτουμενίτσα. Το σύζυγο τον παντρευτήκατε από έρωτα ή από προξενιό, κυρία Στέφη? Από έρωτα. Από έρωτα. Ήσασταν μικροί? Ναι. 22. 22. Εκείνος νομίζω ήταν σε διάσταση, δεν είχε πάρει διαζύγιο, Όχι. Δεν παντρευτήκατε ποτέ? Όχι, δεν μας έδινε το διαζύγιο η γυναίκα του. Και κάνατε 11 παιδιά χωρίς ποτέ να παντρευτείτε? Ναι. Τι υπομονή είχατε? Τόσο τον αγαπούσατε? Τον αγάπαγα και με αγάπαγε. Πολύ. Με τι ασχολιόταν ο άνθρωπος τότε, εκείνη την περίοδο? Αργάτης ήταν στον κάμπο, πήγαινε Εσείς μάντρες μαζί του, κοντά. Και τα παιδιά κοντά. Στα χωράφια δηλαδή? Ναι, στα χωράφια, σε τσιμέντα, μάντρες. Διάφορες δουλειές. Διάφορες Ναι, δουλειές. ναι. Κοδομές πηγαίναμε και τα παιδιά κοντά. Τα χρόνια ήταν πολύ δύσκολα τότε. Ξέρω ότι υπήρξε κάποιο διάστημα που τα αγοράκια τα φορούσατε φούστες, γιατί δεν είχατε να τους βάλετε παντελόνι. Δεν είχαμε τίποτα. Και αφού ήταν τόσο δύσκολα τα πράγματα και τα οικονομικά δύσμυρα, θα έλεγα, γιατί δεν είπατε να μην κάνω και τόσα πολλά παιδιά, δεν έχω να τα ταΐσω τόσα στόματα? Τι να. Όσα δώσει ο Θεός. Αυτό ήταν. Όσα δώσει ο Αυτό Θεός, έλεγε πάντα. έλεγα. Όταν τη ρωτούσαν, κυρία Μαρία, πώς κάνετε τόσα παιδιά, είστε φτωχή οικογένεια? Μα μου τα δίνει ο Θεός, έλεγε. Γελάει ο Γιώργος. Ο Θεός τα δίνει, δεν τα τρέφει ο Θεός. Μετά ο γονιός πρέπει να τρέξει για να τα θρέψει. Ναι, για να τα μεγαλώσω. Δούλευα κι εγώ και τα μεγάλωσα. Μέχρι που γίνηκαν και τα παιδιά και με ερχόνταν κοντά όπου και πήγαινα, δεν με αφήνανε μόνη μου. Όλα εγώ Η τα κόρη μου, μεγάλωσα. τούτη εδώ. Εσύ. Ναι, Κορίτσι. τούτη εδώ. Ξεκίνησα από 7 χρονών.
Άρε Βάσο. Από 7 χρονών Τράβηξε πολλά. Μετά ποιος είναι στη σειρά ηλικιακά? Είναι η Αθηνά. Α, η Αθηνά. Η Αθηνά. Και είσαι δίπλα και εσύ στη σειρά. Μετά ακολουθεί. Μετά είναι ο γιος μου, ο άλλος, ο Πέτρος. Μετά. Τους μεγάλωσες εσύ, μικρό κοριτσάκι, γιατί η μαμά πήγαινε στο μεροκάματο. Και Δεν από ό,τι γινόταν ξέρω γιατί. και τα παιδιά βγήκατε νωρίς Ναι. στα μεροκάματα. Ναι, ναι. Αθηνά, Ναι. πόσο χρόνο θυμάσαι να δουλεύεις Με 11 χρονών βγήκα κι εγώ. και να κάνεις τι? Ήμουνα σαν οικιακή βοηθός και βοηθούσα. Όλα τα κορίτσια περάσατε από σπίτια κάνοντας δουλειές? Όχι όλα, τα μισά Ή τρεις. σχεδόν. Οι τρεις. Τώρα με τι ασχολείστε, κορίτσια? Σας ρωτήσω τα κορίτσια πρώτα, Γιώργο, μου επιτρέψε. Εγώ δουλεύω σε ηχθειοκαλλιέργειες. Ναι. Αθηνά, Εγώ είμαι στη Γερμανία. είσαι ακόμη? Ναι. Ήρθες για αυτό το λόγο? Ναι. Για να ψάξουμε την αδερφή σου Ναι. τελευταία. Εγώ είμαι δηλαδή που άρχισα για το πακέτο. Εσύ το ξεκίνησες? Ναι, εγώ το ξεκίνησα. Για πείτε μου την ιστορία σας. Ερωτεύεστε αυτόν τον άντρα, ο οποίος δεν έχει πάρει καν διαζύγιο. Ναι. Δεν παντρευτήκατε ποτέ. Ποτέ. Και κάνετε 11 παιδιά. Το τελευταίο κορίτσι ήταν η Στέλλα. Η Στέλλα. Δύσκολα τα πράγματα. Ναι. Τα παιδιά αναγκάζονται από μικρά να βγουν στο μεροκάματο. Εσείς δουλεύετε σκληρά. Δεν προλαβαίνετε να δείτε τα παιδιά. Μεγαλώνει ένας τον άλλον. Ναι. Κάποια στιγμή συνέβη και ένα ατύχημα, δυστύχημα θα το έλεγα, μες στο σπίτι. Ναι. Έπεσε ο Νίκος Ο Μωρό Νίκος. μες στο τζάκι. Πώς έφυγε το μωρό έτσι? Γιατί μες στο- δούλευα εγώ και όταν πάω στο σπίτι το Ναι. βρήκα καμένο. Παναγία μου. Πρόλαβα και το τράβηξα. Τον είχε αγκαλιά ο αδελφός μου που δεν είναι εδώ, ο Θανάσης. Λοιπόν, και αυτό ήταν ζωηρό. Εσύ το θυμάσαι το περιστατικό? Ναι, Ναι, πώς το δεν θυμάμαι γιατί ήμουν θυμάται. και εγώ στο σπίτι. Ήμουνα εγώ, Ήταν ο μικρά. Θανάσης και είχαμε το μικρό. Τον Και Νίκο. για πες. Πω, Βάσο. Λοιπόν, και ήταν στο τζάκι ο Θανάσης και τον κρατούσε αγκαλιά. Και πώς κάνει το μωρό και πήδαγε, ας πούμε, ήταν Ναι, ζωηρό ζωηρό. και του φεύγει από τα χέρια. Αυτή την ώρα ευτυχώς ήρθε η μαμά, πρόλαβε, πήγε, έβαλε τα χέρια της στο τζάκι και τον πήρε. Όπως ήταν αναμένο το τζάκι, έβαλε τα χέρια της. Και τον τράβηξε. Μιλάμε, ήταν Φρικτό. Ό,τι Το χειρότερο έζησα κι έχουμε εγώ μαζί ζήσει. με τη μητέρα μου. Πόσους μήνες έμεινε το παιδί στο νοσοκομείο? Πολλά χρόνια. πάρα πολλά χρόνια. Χρόνια. Ναι, πολλά χρόνια. Είχε γκάβατα τρίτου βαθμού? Σίγουρα. Σίγουρα, Τουλάχιστον ναι, τρίτου. ναι. Ναι, είχε το χέρι του. Και τώρα είσαι καλά, βρε Νίκο μου, όλα καλά? Εργάζεσαι κιόλας. Ταλαιπωρία, αλλά Τι εντάξει. είχε και υπομονή. Ακριβώς. Είχατε ήδη γεννήσει και τη Στέλλα όταν έγινε Όχι, ήμουν έγκυος. αυτό? Ήσασταν έγκυος στη Ναι, Στέλλα ναι. όταν έγινε αυτό το... Ναι. Δυστύχημα. Ήμουν έγκυος στη Στέλλα όταν κάκε το παιδί. Και τον άφησα στο νοσοκομείο. Μετά όταν ήρθε ο καιρός να γεννήσω, ήρθα στο χωριό, πήγα γέννησα τη Στέλλα και ξαναπήγα πάλι στην Αθήνα με το παιδί. Να είστε δίπλα του. Μη μου κλαίτε τώρα, λυπάμαι τώρα που σας τα θυμίζω αυτά. Συγγνώμη, κυρία Μαρία μου. Συγγνώμη. Περάσατε πάρα πολλά και σε όλη αυτή τη δυσκολία της επιβίωσης με τα 11 τα παιδιά, τέλος πάντων, και αυτά προσπαθούσαν το καθένα από τη μεριά του κάτι να δώσει στην οικογένεια, κάτι σε επίπεδο διαβίωσης. Ο σύζυγος βοηθούσε ή είχε τα θέματα του? Βόηθαγε κι αυτός. Βόηθαγε. Απλά είχε ένα κουζούρι, είχε είχε το- μια αγάπη στο ποτό, Ναι, μετά παραπανίσια. όταν έδωσε τη Στέλλα, μετά. Το έριξε στο έπινε. ποτό πολύ. Αυτός την Και έδωσε. αρρώστησε. Και οι δύο. Και οι δύο. Γελάστηκα. Λέω τώρα τούτα τα παιδιά δούλευαν, λέω. Ναι. Αυτή γιατί να πάρει αυτό το δρόμο, όπως μου είπανε, που ήταν πλούσια η Ευαγγελία, πώς τη λένε. Ήταν μια κυρία λοιπόν που ήθελε να... Ναι, Σας ήρθε στο σπίτι με σκοπό να το βαφτίσει Ναι. αρχικά. ναι. Μαζί με Τον σύζυγο, τον άντρα της τέλος Ναι, πάντων, τον ναι. σύντροφό της και ήταν το κοριτσάκι τότε 40 ημερών Ναι, ναι. και σας είπαν να το βαφτίσουμε. Λέτε και εσείς βαφτίστε Ναι, το. εγώ Εντάξει, να μια σου πω κουμπαριά την- θα κάνουμε. Να σου πω την αλήθεια, Ναι, λέω τώρα το βακτίσουμε γιατί το έχω εδώ το παιδί. ναι. Και λέει, γιατί μετά μου λέει, εμένα θα έρθω, λέει, θα μου τη δώσει την κοπέλα μου, λέει, ο ξάδερφος του αντρός μου. Ήταν ξάδερφος του αντρός μου αυτό, ο Θοδωρής. Ο θετός πατέρας, ας πούμε. Ναι.
Και μου λέει, για μένα θα έρθεις, θα τη βλέπεις, μου λέει. Θα την πάρουμε εμείς και δεν έχουμε παιδιά εμείς. Λέει, να έρθουμε να την πάρω και θα έρθεις, μου λέει, για μένα να τη βλέπεις. Και μου λέει ο σύζυγός. Για να πού θα γινόταν αυτό, πού θα πηγαίνετε? Στην Αθήνα. Στην Αθήνα ζούσαν, Ναι. μάλιστα. Και τι είπε ο σύζυγος? Και λέει ο σύζυγός μου, Μαρία, να τη δώσουμε, λέει, γιατί τα άλλα τα κορίτσια και τα παιδιά ζωρήθηκαν, λέει. Έρχονταν κοντά μας, τουλάχιστον να μάθει τα γράμματα, να μάθει κάτι για αυτή. Γιατί τα άλλα τα παιδιά δεν ξέρουν γράμματα. Κανείς σας δεν τελείωσε το σχολείο? Κανένας. Αφού μπήκατε από 10 και 11 και 7 στη Δικό Βιοπάλη. μου δεν πήγε τούτη εδώ καθόλου. Αυτοί πήγανε Βάσο λίγο. καθόλου, γιατί πρόσχεσαι στους άλλους εσύ. Πού να πας σχολείο, κορίτσι μου, με άλλα 8 μωρά από πίσω σου να πρέπει να τα ταΐσεις και να τα προσέχεις μες στο σπίτι? Αγάπη μου, παιδάκι μου, παιδάκι μου, αδερφούλα μου. Πήγαινε με θέση κάτω. Στέλλα, αγάπη μου, συγγνώμη καμάρι της μάνας μου. Ήθελα να σε δω και να πεθάνω αμέσως στην αγκαλιά σου. Άσε με. Εντάξει, τους οχωριστές στιγμές. Ερωτεύεστε αυτόν τον άντρα, ο οποίος δεν έχει πάρει καν διαζύγιο, δεν παντρευτήκατε ποτέ και κάνετε 11 παιδιά. Το τελευταίο κορίτσι ήταν η Στέλλα. Δύσκολα τα πράγματα. Τα παιδιά αναγκάζονται από μικρά να βγουν στο μεροκάματο. Εσείς δουλεύετε σκληρά. Δεν προλαβαίνετε να δείτε τα παιδιά. Μεγαλώνει ένας τον άλλον. Κάποια στιγμή συνέβη και ένα ατύχημα, δυστύχημα θα το έλεγα, μες στο σπίτι. Έπεσε ο Νίκος μωρό μες στο τζάκι. Πού να πας σχολείο, κορίτσι μου, με άλλα 8 μωρά από πίσω σου να πρέπει να τα ταΐσεις και να τα προσέχεις μες στο σπίτι? Και αυτά που έμαθα δηλαδή, τα έμαθα εκεί που είχα πάει για δουλειά, με βοηθήσανε πάρα πολύ. Και φαίνεσαι πολύ έξυπνος άνθρωπος. Πάρα πολύ με βοηθήσανε. Μιλάμε, μπορεί να έφυγα από την οικογένειά μου, να στενοχωρήθηκα πάρα πολύ. Αλλά εννοείς όταν μπήκες εσωτερική σε σπίτι? Μπήκα εσωτερική, ναι, και κρατούσα 3 μωρά. Πού αυτό, σε ποια περιοχή? Στην Αθήνα ήταν. Στην Αθήνα ήρθες. Αθήνα, ναι. Λοιπόν, ήμουν κι εγώ πολύ μικρή. Ήμουν 11 χρονών τότε. Το μωρό πήγε να κρατήσει μωρά. 11 χρονών πήγες να μπήκες εσωτερική, 11 χρονών. Ναι, πήγε, ναι, δύο μικρά που κοίταγε. Αλλά και κοιτούσες μωρά 11 χρονών και στα εμπιστευόντουσαν σε ένα 11 χρονών? Δεν ξέρω πώς γινόταν αυτό, αλλά ναι. Είχες ήδη εμπειρία από τα αδέλφια σου γι' αυτό? Ναι. Έπιθες, για κάποιο λόγο έπιθες. Και? Ναι, πήγα εκεί, κοιτούσα τα μωρά, δεν έκατσα για πολύ διάστημα, ας πούμε, έκατσα κανένα χρόνο, το πολύ χρόνο. Αλλά με βοηθήσανε πάρα πολύ, γιατί μου φερθήκανε πολύ καλά. Και γράμματα με μάθανε. Μπράβο τους. Μαζί με τα παιδιά του, μάθανε και εμένα. Να είναι καλά οι άνθρωποι. Φερθήκανε καλά. Και να σε βλέπουν. Ναι. Παρόλη τη φτώχεια μας, ας πούμε, παρόλη τη δυστυχία μας, γιατί πέρασαν πάρα πολύ φτώχεια. Τι θυμάσαι από όλο αυτό το βαρύς? Είναι πολλά πράγματα που δεν θέλω ούτε καν να τα συζητώ. Υπήρχαν μέρες που δεν είχε φαγητό, δηλαδή καθόλου? Ναι, μπορεί να καθόμασταν και μια εβδομάδα πεινασμένα. Τι λες ρε Βάσο τώρα? Δυστυχώς, ναι. Υπήρχε και αυτό. Δηλαδή, να σου πω να καταλάβεις ότι Πες μου. μπορεί στη γειτονιά, ας πούμε, να είχα μια φίλη στη γειτονιά, πήγαινα, καθόντουσαν το μεσημέρι και τρώγανε. Ναι. Φασόλια είχαν οι ανθρώποι και εγώ τα έβλεπα και τα λιγουρευόμουν. Μα ήμασταν νηστικοί 5 μέρες. Παρ' όλα αυτά όμως μου λέγανε καθίσει στο τραπέζι και έλεγα όχι, έχω φάει. Αχ, τι αξιοπρέπεια και περηφάνεια. Δεν ήθελα να δίνω δικαιώματα στη γειτονιά. Και προσπαθούσα αυτό να το έχουν και τα αδέρφια μου όλα. Πραγματικά έτσι είναι. Πραγματικά. Σας διακρίνει όλους μια απίστευτη αξιοπρέπεια και μπράβο σας. Τι να πω. Εντάξει, κάποιοι άνθρωποι περνάνε από μεγάλη ταλαιπωρία στη ζωή τους και είστε μια από αυτές τις οικογένειες. Έχω γνωρίσει και άλλες τέτοιες οικογένειες εδώ. Αλλά είναι εντυπωσιακό το ότι είστε τόσο αγαπημένοι και τόσο με ευπρέπεια και ήθος και... Νομίζω ότι αυτό μας έχει ενώσει.
τις αδέρφια. Η μαμά πολλές φορές πήγαινε για δουλειά, ας πούμε, του μπαμπά. Πήγαινε να τον βοηθήσει. Και το μωρό, ας πούμε, δεν είχε φάγει τόσο σπίτι για να φάει γάλα. Ποιο από όλα τα μωρά, ένα από τα μωρά. Ένα από τα μωρά, τέλος πάντων, ναι. Και δεν είχα να το ταΐσω. Τι έκανες, ρε Βάσο? Και για να μην κλαίει στη γειτονιά, το έβαζα στα χείλη μου και με ρουφούσε. Μιλάμε σε τέτοιο σημείο. Έχουμε φτάσει και σε αυτό το σημείο. Δυστυχώς. Εντάξει, ήταν τα χρόνια σου με τότε που πεινούσε όλος ο κόσμος, αλλά όχι σαν εμάς. Ζήσαμε άσχημες καταστάσεις, αλλά εντάξει. Λυπάμαι πολύ. Καταλαβαίνω απόλυτα και τη ρίση του Μακαρίτη να δώσετε το παιδί. Δηλαδή, να βλέπει άλλη μια ψυχούλα τώρα να πεινάει μέσα σε αυτές τις ψυχικές που αγαπάει και που τις έβλεπε να υποφέρουν. Παρ' όλα αυτά, εσείς ποτέ δεν το αποδεχθήκατε σαν απόφαση αυτό το πράγμα. Δεν ήταν δική σας απόφαση. Ούτε εσείς. Ούτε εμείς σαν παιδιά. Ούτε τα παιδιά. Και ούτε θέλαμε να γίνει αυτό. Ούτε το με κυνηγάγανε πίσω. Εσύ, Βάσο, πόσο ήσουν όταν ήταν 40 ημερών, όταν δόθηκε η Στέλλα για υιοθεσία? Εκεί στα 11 ήμουνα. Εκεί. Πιο μεγάλη ήσουν. Εγώ ήμουν 11 τότε. Ναι. Τέλος πάντων, 12 χρονών. Κάπου εκεί. Εκεί πρέπει να είναι. Άρα έχετε μνήμες πεντακάθαρες. Ναι. Εσείς του είχατε πει του σύζυγου ότι μεγαλώνω τα 10, θα μεγαλώσω και το 11ο. Ναι, το είχατε πει. Ναι. Αλλά δεν σας φώναζα, δεν θέλω να τη δώσω. Εγώ την ίδια μέρα που έδωσα τη Στέλλα, αρρώστησα και πήγα στην Αθήνα. Τι πήγα, από πίσω για να την ψάξετε, Πήγα δηλαδή? την άλλη μέρα. Πήγα για να την πάρω. Η γλυκιά μου, ρε παιδί μου. Και όταν πήγα στην Κέρκυρα για να δώσω τη μικρή στο Εκεί έπρεπε στην Κέρκυρα να τη δώσετε? Στην Κέρκυρα πήγα και την έδωσα. Ναι. Και μόλις ήρθε ο άντρας της κυρίας εκεί, τώρα να το θυλάσω πρώτα, λέω, και μετά να μου το πάρετε, λέω. Το θύλασα και μετά το πήραν και έφυγε ο σύζυγος της κυρίας εκεί. Την άλλη μέρα αρρώστησα εγώ και με παίρνει ο άντρας μου πάλι και με πάει στην Αθήνα την άλλη μέρα. Γιατί αρρωστήσατε από τις στεναχώρια σας. Ναι, αρρώστησα και λέω θα φύγουμε, θα πάμε πάνω, την πάρουμε, λέω, δεν τη δίνω. Μου λέει εμένα τώρα τι να πούμε, πάμε, μου λέει. Πήγαμε εκεί, δεν τη δίνανε αυτή. Αχ, Θεέ μου. Δεν τη δίναμε τίποτα. Καλά, το παιδί σας δεν είχατε υπογράψει ακόμη κάτι? Όχι ακόμα, που και πού πήγαμε μετά. Και γιατί δεν το δίνει το παιδί σας? Δεν το δίνει. Μαθαίνατε νέα για τη Στέλλα αυτά τα χρόνια, αν είναι καλά? Γιατί αυτοί είναι γνωστοί άνθρωποι από ό,τι κατάλαβα. Γνωστοί μου λέγανε, αλλά μου λέγανε ψέματα. Τώρα ξέρω εγώ που είναι καλά. Ναι, ο κύριος ήταν εξάδελφος του πατέρα, ήταν δικοί μας ανθρώποι. Λέω τώρα θα πάω. Η κυρία αυτή, λέει, από ό,τι ξέρω, ας πούμε, δεν έκανε και παιδιά. Γι' αυτό και το δώσανε το κοριτσάκι, την πείσαν και το πήρε το κοριτσάκι. Προφανώς. Για κάποιο λόγο το πήραν το παιδί, το πήραν για να σας διευκολύνουν στη ζωή σας, δεν νομίζω. Δεν είχε παιδί. Το πήραν για να αλλάξουν τα δεδομένα της δικής του ζωής. Ναι, σίγουρα. Τους είχατε ζητήσει τη δυνατότητα να το βλέπετε που και που όταν έγινε αυτή η συμφωνία? Μας είπε, πάρτε να το δείτε το παιδί και μου την έφερε. Έφερε τη Στέλλα στο σπίτι? Ναι, μου την έφερε 2 φορές, μόνο χάθηκε, δεν ήρθαν άλλο. Σε ποια ηλικία την είδατε τελευταία φορά τη Στελίτσα σας? Τώρα σας έχει μπερδέψει λίγο. Όχι καθόλου. Μετά από 2 χρόνια. Ναι. Μετακομίσαμε, τα πουλήσαμε όλα στο χωριό και μετακομίσαμε και ήρθαμε Αθήνα, γιατί ήθελε να είναι κοντά στη Στέλλα. Αχ, αυτός ήταν ο λόγος που πήγατε στην Αθήνα. Και πουλήσατε τα πάντα στο χωριό, ξεριζωθήκατε δηλαδή τον τόπο σας και ήρθατε στην Αθήνα να ζήσετε για να είστε κοντά στο παιδί. Να βρω τη κόρη μου. Και θα μείνω εκεί κοντά, λέω. Θα πάω να τη βλέπω, λέω. Αλλά μετά δεν την είδα άλλο. Δεν θέλανε να σας τη δει. Δεν την έφερε άλλο. Πάει μία μικρή κοπέλα, αν την αγκαλιάσει, και λέει όχι, λέει, δεν θα την αγκαλιάσετε το παιδί, και έτσι το πήρε από το χέρι. Εσένα πήρε. Κάτι, νομίζω κάτι τέτοια. Στο Μενίδη, ναι. Ναι, μέναμε εκεί πέρα και την είχε φέρει η νονά της. Και εγώ δούλευα όμως, άλλη οικογένεια, δεν έμενα στο σπίτι, δούλευα. Και κατά τύχη πήγα εκεί πέρα, προτού 10 λεπτά ο Θεός με βοήθησε και πήγα και τη βλέπω την είχαν στο κρεβάτι. Και εμείς τώρα τα αδέρφια όλα πήγαμε γύρω-γύρω στο κρεβάτι και καθίσαμε στα γόνατα. Να δείτε το αδερφάκι σας. Ναι, και πήγαμε να το ακουμπήσουμε, να το χαϊδέψουμε και λέει φύγετε, λέει μη μου τη βρωμίσετε. Και αυτό μας τύχησε πάρα πολύ. Σας είπε τέτοιο πράγμα? Πάει και η μάνα μου να το φιλήσει και έτσι λέει όχι.
Μας το Δεν το είπε. άφησε. Και από τότε ήταν η τελευταία φορά που την είδα και μετά το 2003 φυσικά που η Λίτσα με την Μάγδα και τον Γιώργο αρχίσανε να ψάχνουν και μας βρήκανε κάτι φωτογραφίες. Πώς τις βρήκατε, Γιώργο, αυτές τις φωτογραφίες, για πες μου λίγο το Είχαμε σκηνικό. πάει στο πέραμα που μας είχαν πει τότε. Εκεί ζείτε τότε, είναι η εποχή που ζείτε ακόμη στο Μενίδη. Είστε... Όχι, όχι. Τα έχετε μαζέψει εντωμεταξύ μετά ξαναγύρισα ξανά. στο Πόσο μείνατε στην Αθήνα, πόσο καιρό, πόσο διάστημα? 3 χρόνια δεν έμεινα. Δεν μείναμε. 3 χρόνια λοιπόν. Πουλάτε τα πάντα στο χωριό, έρχεστε στην Αθήνα, γυρίσετε κοντά στο μικρό, Στο μικρό. το παιδί που δώσατε η υιοθεσία. Ναι, αφού... Δεν βλέπετε Δεν διάθεση επαφής από την Άρχισε το ανάδοχη κοριτσάκι να οικογένεια. καταλαβαίνει. Και Ναι. η κυρία ζήτησε, ας πούμε, τη μητέρα μου και της Να λέει άλλη σταματήσουν φορά, οι ναι. επαφές. Σταματάνε οι επαφές γιατί αρχίζει το κορίτσι και καταλαβαίνει και δεν μπορώ. Περνάνε λοιπόν 3 χρόνια χωρίς επαφές εδώ στην Αθήνα, οπότε τα μαζεύετε ξανά Πάλι και στο επιστρέφετε χωριό. πάλι Στο χωριό. στο χωριό. Ναι. Ναι. Και από εκεί από το χωριό κάνετε αυτές τις έρευνες, Γιώργο. Όχι, εγώ ήρθα στην Αθήνα το 1998. Ήρθες για να δουλέψεις, τέλος πάντων. Γνώρισα τη γυναίκα μου που δουλεύαμε μαζί σε ένα νησί και από εκεί μετά είμαστε μαζί με τη γυναίκα μου. Και ξεκίνησες από εδώ την έρευνα. Και από την ξεκίνησαμε, Αθήνα. ναι, το 2003 ξεκινήσαμε. Είχαμε πάει, τότε θυμάμαι, σε ένα μέρος κάπου στον Πειραιά ήτανε. Ναι, Και πήγαμε να βρούμε τους συγγενείς που ήταν του Θοδωρή. ναι. Είχαμε τις πληροφορίες. Είχαμε ξέραμε. κάποιες πληροφορίες τέλος Ναι. πάντων εκεί πέρα και πήγαμε, τους βρήκαμε, τους παρακαλέσαμε να μας βοηθήσουν γι' αυτό. Όλο ναι, ναι, λέγανε και όλο μας κλείνανε τις πόρτες. Και κάποιες φωτογραφίες που πήραμε, τις 2 φωτογραφίες που πήραμε, μας τις δώσανε, στην ουσία είναι σαν να τις κλέψαμε τις φωτογραφίες. Δηλαδή τι σκηνικό έγινε, για πες. Και οι αδερφές μου οι 2 να κλαίνε, να σπαρταράνε. Σας παρακαλώ δώστε μας κάτι, έστω να έχουμε κάτι, να τη δούμε πώς είναι. Να τις Κάτι λέμε από το και παιδί αυτά. αυτό. Εκείνη να λέει, δεν θυμάμαι τώρα που τις έχω τις φωτογραφίες μου, μέχρι που κάποια στιγμή πετάγεται το άντρας της και λέει Δώστε, ρε δώσε παιδί μου, κάτι, 2 βρε παιδί μου, της φωτογραφίες λέει στα πια. παιδιά. Ναι, Δεν βλέπεις, πια. της λέει τα παιδιά, Εσείς υποφέρουν. λιώσατε, βρε παιδιά, τόσα χρόνια να ψάχνετε τη Στέλλα. Μέχρι που κάποια στιγμή μας λέει εκείνη ότι η Στέλλα έχει μεγαλώσει με πολύ πλούσια πράγματα τέλος πάντων και έχει πολύ ψηλά τη μύτη και δεν θέλει να γνωρίσει κανένα. Α, σας είπε τέτοιο πράγμα. Εκεί μας έκοψε τα φτερά η Βεβαίως και αλήθεια. σας έκοψε τα Δεν φτερά. θέλω να βοηθήσω. Μέχρι που κάποια στιγμή, εκεί τότε μας έκοψε τα φτερά και δεν μπορούσαμε, δεν είχαμε... Δεν είχατε το Νομίζω- ηθικό δικαίωμα Ναι. να συνεχίσετε να την ψάχνετε. Αυτό. Από τη στιγμή που κάποιος σας λέει ότι δεν θέλει να συναντήσει κανένα από τη Ξέρει, βιολογική ναι. οικογένεια, σας κόβει το ηθικό δικαίωμα της αναζήτησης. Και τότε θυμάμαι τη ρωτήσαμε αν γνωρίζει η Στέλλα κάτι. Ναι, και εγώ ήθελα να το ρωτήσω αυτό τώρα. Αν γνωρίζει η Στέλλα μας κάτι. είπε ότι η Στέλλα γνωρίζει τα πάντα. γνωρίζει. Και για τον αδερφό σας τον Νίκο λέει, που είναι η επιθυμία του κάποια στιγμή να τον γνωρίσει. Αλλά μόνο εκείνη. Αλλά μόνο λέει Γιατί τον είχε Νίκο. το ατύχημα ο Νίκος Ναι. γι' αυτό. Ναι, το ίσως είχε γι' αυτό. Και μάθει, επειδή το που είχε είχε μάθει. μάθει ότι ο Νίκος της μοιάζει. Και αυτό ήταν δηλαδή η τελευταία επαφή που είχατε με Αυτό την ήταν. οικογένεια, την ανάδοχη της Στέλλας, ήταν που σας έδωσαν με το ζόρι 2 φωτογραφίες. φωτογραφίες. Πόσα χρόνια έχει που έφυγε από τη ζωή ο σύζυγος? Ο μπαμπάς πώς έχει. Α, Έχει, ναι. 6 χρόνια. Από το αλκοόλ, από κύρος ύπατος νομίζω. Ναι, ναι, έχασε. ναι. Απ' τη στενοχώρια, τι Στενοχώρια. άλλο. Και απ' τη Επειδή που στενοχώρια. αρρώστησε μετά και από τη Στέλλα που την έδωσε, το ρίξε στο πιωτό μετά. Σας κατέστρεψε αυτό το πράγμα. Ναι. Τη δώσατε για δική της καλύτερη τύχη και διαλύθηκε η δική σας η ζωή. Τρέχατε πάντα πίσω από το φάντασμά της. Ναι, ναι. Δεν σταματήσατε να ασχολείστε. Μετακομίσατε όλοι μαζί, πήρατε τα Έτρεχα παιδιά, πολύ με τα πήγατε στην παιδιά Αθήνα, από τα εκεί, από ξαναμαζέψατε ξανά, να ξαναστήσετε το σπίτι στο χωριό, εκεί που τα είχατε πουλήσει όλα. Δηλαδή αυτό σας έχει σημαδέψει αυτό το πράγμα. Δεν είχαμε Σας- ιερά στοιχεία για να μπορέσουμε Ναι. να ψάξουμε βαθιά την υπόθεση. Καταρχήν δεν ξέρουμε την κυρία αυτή πώς τη λένε στο όνομά της. Μάλιστα. Το μάθαμε αυτό το 2003, ας πούμε, που λεγόταν Παπαθεοδόρου ή Θεοδόρου, κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Παπά ή Παπαθεοδόρου. Λοιπόν, γι' αυτό ξεκινήσαμε ενέργειες μετά. Γιατί Ναι. μετά, ας πούμε, πολύ καιρό είχαμε μάθει ότι είχε χωρίσει με τον Με τον ξάδερφο του μπαμπά τον σας. ξάδερφο Ναι. του μπαμπά μας. Ναι. Οπότε πού να βρείτε άκρη. Και από ό,τι γνωρίζω, μάλιστα δεν ήταν παντρεμένη. Δεν το ξέραμε εμείς αυτό. Δεν έγινε γάμος. Ούτε εκεί έγινε γάμος. Ούτε και έγινε. γάμος. Ούτε και έγινε. Και μάλιστα η υιοθεσία της Στέλλας έγινε μετά από χρόνια. Γιατί τόσο αργά, το διάβασα αυτό. 7-8 χρόνια μετά Μη- που την πήρανε έγινε η πράξη. Ίσως επειδή δεν ήταν παντρεμένη.
Γιατί δεν ήταν παντρεμένη, μετά εμείς το μάθαμε. Εσείς υπογράψατε ποτέ στο δικαστήριο? Ναι, πήγατε. ναι. Μετά από 8 χρόνια από, Ναι, πήγα, από με όταν έβαλαν. έχει δοθεί. Και εγώ ήμουν γράμματη να σου πω. Καλά, αφού έφυγε το παιδί, τώρα τι νόημα είχε να μείνει, είναι νομότυπο όλο αυτό, δεν είχε Απογράψω νόημα. τώρα, λέω. Αλλά τι ήτανε, ούτε ήξερα τι ήτανε αυτό το χάρτη που με πήγανε σε γραφεία εκεί. Και εγώ μπας μας, δεν μας άφηνε κιόλας, δεν ήθελα να την ενοχλήσουμε. Όσες φορές λέγαμε. Να σου πω κάτι, δεν είχε άδικο σε αυτό. Ναι, όσες Δεν φορές λέγαμε ήθελε, ότι θέλουμε όχι, να την όχι, βρούμε. ούτε να την οχλήσουμε εμείς. Μας έλεγε όχι, δεν θα την Γιατί για το καλό του παιδιού Ναι. Ναι. ήταν σε μια οικογένεια, μεγάλωνε με έναν αλφα τρόπο. Ελπίζουμε ότι μεγάλωνε καλά. Εν πάση περιπτώσει, δεν ξέρατε εσείς τι της έχουν πει και τι της έχουν πει. Να αρχίσεις και να παρισφρείς τη ζωή του άλλου με μια τέτοια πληροφορία βαριά ότι δεν είσαι το παιδί αυτού που σε μεγαλώνει, είσαι αδερφός μου, αδερφή μου. Αυτό είναι λίγο σκληρό, είναι βίαιο. Πάρα είναι... πολύ σκληρό. Και εμείς το φοβόμασταν τόσο χρόνια αυτό Ναι. και λέγαμε ότι μήπως τις κάνουμε κακό. Ναι. Τώρα θα είναι στα 40 το κορίτσι. 39 είναι. Της 39. 29 του το 75 γίνεται 40. Α, τα θυμάσαι όλα. Ναι. Πότε γεννήθηκε, Ναι. πότε αυτό. Όλοι τα θυμόμαστε. Όλοι Ναι, τα θυμόμαστε. μαζί το Σεπτέμβριο. Εγώ Εσείς γίνομαι λέτε όταν 50. σας ρωτάνε, ας πούμε, πόσα αδέλφια είστε, τι λέτε? 11. Α, τη βάζετε μέσα της. Εγώ την έχω δηλωμένη ακόμα στο χωριό, στο γραφείο εκεί. Όλοι 11. Όλοι. Και τα παιδιά μου δεν κάνουν άλλο όρκο, μα το κεφάλι της Στέλλας λένε. Όταν ορκίζεστε στη Στέλλα, Ναι, ορκίζεστε. ο Νικόλας και ο Θανάσης. Όλοι. Αυτοί ορκίζονται στο κεφάλι της Στέλλας και τα δύο. Και εγώ έχω βάλει την εγγόνα μου, Στέλλα, Και ο το Γιώργος στην κόρη του. Την έχετε βάλει Στέλλα. Είπα, Ναι. μήπως δεν θα τη βρούμε. Λέω, ας βάλω τα εγγόνια μου, λέω, στο όνομά της. Την είχατε βαφτίσει πριν τη δώσετε. Ναι, και μετά Η ίδια την την έδωσε. Αυτή η ίδια. Αυτή της δώσαν το όνομα Ναι, Στέλλα. ναι. Και πώς σας επανήλθε τώρα για να βίωσε μέσα σε όλη αυτή η ανάγκη και ήρθατε στο Βλέποντας την πακέτο? εκπομπή σας, Μάλιστα. λέμε, βασικά η Αθηνά είπε, παιδιά είναι ο μοναδικός τρόπος πλέον, γιατί εμείς δεν έχουμε άλλα στοιχεία. Δεν μας βοηθάει πλέον κανένας, Κανένας. οπότε τι κάνουμε, πάμε στο πακέτο. Και ήρθατε. Και έτσι ήρθαμε εδώ. Και καλά κάνατε. Το ήθελα κι εγώ πολύ, γιατί την έπαιρνα τηλέφωνο και στο έλεγα. Μπράβο, κυρία Πρέπει Στέλλα. να τη δω, λέω, και να ας πεθάνω, λέω. Ο πατέρας της πέθανε και δεν πρόλαβε να τη δει. Όχι, όχι, ούτε ήταν ήξερε μάλιστα και η τίποτα η τελευταία του Στέλλα, δεν επιθυμία. ξέρω. Ήταν η τελευταία του επιθυμία. Προσπάθησα, αλλά δεν μπόρεσα. Εγώ μόλις ήταν τιμοθάνατος, δηλαδή στον καιρό που είχε αρρωστήσει, προσπαθούσα Να βρεις. να βρω, αλλά δεν μπορούσα. Να έρθει να τον χαιρετήσει τελευταία φορά. Ναι, δεν μπόρεσα. Δεν μπόρεσα. Όμως αυτός τη ζήταγε, Στο τέλος δηλαδή. στο τέλος. Στο Έλεγε, τέλος. τα 10 τα πουλιά μου τα έχω κοντά, ένα λείπει. Έτσι. Όχι, όλα τα πουλιά μου ήρθανε, λέει, ένα κάπως πουλί δεν έτσι. μου ήρθε, έλεγε. Έτσι. Σίγουρα. Λοιπόν. Το θέμα είναι ότι εμείς το κορίτσι το εντοπίσαμε. Την έχουμε βρει. Ναι, Επιτέλους, ναι. δόξα τω Θεώ. Να φύγει αυτός ο πόνος από την καρδιά σας, κυρία Στέφανη. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Τη βρήκαμε στον Άγιο Δημήτριο Αττικής. Της έχουμε παραδώσει το πακέτο σας. Είστε τόσο κοντά μας. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Μετά από 40 χρόνια θα τη δείτε για πρώτη φορά ξανά. Ουσιαστικά τώρα θα την δείτε. Μακάρι. Δώσατε ένα Μακάρι. λεχουδάκι 40 ημερών και θα δείτε μια γυναίκα 39 στα 40. Την έχει αποδειχθεί δηλαδή. Το πακέτο το αποδέχτηκε. Δείτε την παράδοση αρχικά. Πάμε να τη δούμε πώς είναι η Στέλλα σήμερα. Ναι, Δεν έχουμε δει και καθόλου. Γι' αυτό σου λέω. Μια από τις σπάνιες στιγμές της εκπομπής που μια 11μελής οικογένεια αναζητά το παιδί που χάθηκε από την αγκαλιά τους. Ήρθε λοιπόν εκείνη η ώρα να ολοκληρωθεί η αναζήτηση 39 ολόκληρων χρόνων με την παράδοση αυτού του πακέτου. Παραλήπτρια η Στέλλα Παπαθεοδόρου. Την εντοπίσαμε στον Άγιο Δημήτριο και πάμε να της παραδώσουμε το πακέτο.
Καλησπέρα σας. Η κυρία Στέλλα Παπαθεοδόρου. Τι κάνετε, ο Δημήτρης είμαι. Το πάμε πακέτο, καλά είστε. Σε ξέρουμε, σε ξέρουμε. Βλέπετε την εκπομπή μας. Βέβαια, φανατικά, εννοείται. Είμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Τι έχουμε εδώ, ήρθε η σειρά μου. Ήρθε η σειρά σας, ακριβώς. Μάλιστα. Έχετε πακέτο. Έχω πακέτο. Σας πρέπει πουθενά το μυαλό, περιμένετε το κανένα πακέτο. Κάπου πηγαίνει. Κάτι σας ξέρετε δηλαδή. Κάπου. Ωραία. Όλες τις απαγγελίες θα τις πάρω στο στούντιο, γιατί εγώ δεν μπορώ να σας πω κάτι. Σας το γνωρίζετε. Και αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να πάρετε το τυζάκι και να έρθετε στο στούντιό μας και όλα θα αποκαλυφθούν εκεί. Ωραία, βέβαια δεν μπορώ να σας απαντήσω αυτή τη στιγμή. Θέλω λίγο το χρόνο μου να σκεφτώ κάποια πράγματα και εννοείται ότι θα έρθουμε σε επικοινωνία. Έγινε, φυσικά, εννοείται. Να είστε καλά, δηλαδή. Χάρηκα πάρα πολύ. Να είστε καλά. Επίσης, Γεια καλή σας. συνέχεια. Εσείς, γεια σας. Αγάπη μου, αγάπη μου, αδερφούλα μου. Πήγαινε με θέση κάτω. Στέλλα, αγάπη μου, συγγνώμη καμάρι της μάνας μου. Ήθελα να σε δω και να πεθάνω αμέσως στην αγκαλιά σου. Εντάξει, ζω χωριστές στιγμές. Εσείς λιώσατε, βρε παιδιά, τόσα χρόνια να ψάχνετε τη Στέλλα. Μέχρι που κάποια στιγμή μας λέει εκείνη ότι η Στέλλα έχει μεγαλώσει με πολύ πλούσια πράγματα τέλος πάντων και έχει πολύ ψηλά τη μύτη και δεν θέλει να γνωρίσει κανέναν. Από τη στιγμή που κάποιος σας λέει ότι δεν θέλει να συναντήσει κανέναν από τη βιολογική οικογένεια, σας κόβει το ηθικό δικαίωμα της αναζήτησης. Αγάπη μου, αγάπη μου, παιδάκι μου, αδερφούλα μου. Πήγαινε με θέση κάτω. Αδερφούλα μου, επιτέλους. Θα τη δεις, Δανή, θα τη δεις εδώ. Μοιάζετε πάρα πολύ, με την Αθηνά, πάρα πολύ μοιάζω. Φέρτε μου λίγο νερό, λίγο νεράκι σας παρακαλώ. Αγάπη μου, συγγνώμη Στέλλα μου. Απ' την ανάγκη την κάναμε και σε δώσαμε, Στέλλα μου. Ηρεμήστε λίγο να σου πω. Αγάπη μου. Αθηνά μου, θέλω να είσαι ήρεμη. Πάσχησες τόσο πολύ για να φτάσουμε μέχρι εδώ. Κρατήσου για να το ζήσεις, κορίτσι μου. Κρατήσου. Δώσε λίγο νερό στη μαμά. Κρατήσου, γλυκιά μου, για να το ζήσεις. Έκανες τόσο κόπο, τόση υπομονή. Σκέψου το λίγο αυτό που σου λέω. Κράτα τις δυνάμεις σου, σε παρακαλώ. Δηλαδή όταν τη δεις τι θα κάνεις. Ηρεμήστε, κορίτσια. Λοιπόν, ηρεμήστε, μην με ευχαριστείτε. Είναι μια κούκλα. Μοιάζετε πάρα πολύ. Ναι, είναι. Με την Αθηνά. Με την Αθηνά, Είστε ίδιες. Πού να θυμάμαι, τότε ήταν μικρή, δεν ήξερα. Ούτε την είχα δει ποτέ μου. Είδες, αγωνούν τα αδέλφια σου. Δύο αδέρφια που με νοικιάζουν, ένα σκάκι και ένας έφυγε. Ηρέμησε. Έφυγε. Ορίστε, ήρθε. Να την έχουμε. Λοιπόν, θέλω να μου πει κάποιος ψύχρεμος, όποιος αν υπάρχει κάποιος τέτοιος εδώ τώρα αυτή τη στιγμή, τι έχουμε στο πακέτο βάλει μέσα. Έχουμε βάλει 10 τριαντάφυλλα. Άρε Βάσο, είσαι η δύναμη της οικογένειας τελείως. Ήσουν πάντα. Ήσουν πάντα και είσαι. Α, είστε εσείς οι 10 και εκείνοι. Ναι. Το κορίτσι σας αυτό είναι πολύτιμο, Αυτή τα έχει τραβήξει όλα. Μας στερήθηκε τη μόρφωσή της, την εξέλιξή της. Τι να κάνει, είχε επιλογή και αυτή η καημένη. Είχατε εσείς επιλογή. Θέλανε κάποιος από όλους σας να ήθελε να περάσει όλα αυτά που πέρασε. Θέλανε τα παιδιά. Κανένας δεν ήθελε. Όχι. Ήρθε η ώρα για... Λοιπόν, έλα, καλό το Δημήτρη να μας πει τι έκανε τελικά. Αν αποφάσισε να έρθει ή όχι. Έλα, Δημήτρη μου, έλα. Έλα, καλώς τον. Εδώ πολλοί άνθρωποι που αγωνιούν. Μια πολύ ιδιαίτερη Θέλω να είσαι ιστορία, πολύ σύντομος. συγκινητική. Ναι. Για να τα πεις κατευθείαν γιατί πεθαίνουν εδώ. Λέγε. Ξέρω ότι ο καημός όλων σας είναι πολύ μεγάλος να δείτε τη Στέλλα. Απόψε θα σας δώσουμε αυτή τη χαρά, γιατί είναι κοντά μας. Ευχαριστώ, ρε Δημήτρη.
Παιδάκια μου. Αχ, βρεθές που σου αγκαλιάζονται. Παιδάκια μου, μας ήρθε η τσούχα μας και η αδερφούλα σας. Αγάπη μου. Παιδάκια μου. Τη βρήκαμε τη τσούχα μας. Εντάξει, ζω χωριστές στιγμές. Κάνατε πολύ υπομονή. Και ανταμείβεστε. Πώς θα πάω τώρα έτσι από την άλλη μεριά που με κάνατε. Τι θα πω στο κορίτσι, γιατί κλαίω. Ήδη. Λοιπόν, να είμαστε ψύχρεμοι όλοι. Ναι. Πάω από την άλλη πλευρά. Ναι, Η Στέλλα είναι πολύ κοντά στο να μπει πια ξανά στη ζωή σας. Ευχαριστώ. Όλοι μαζί. Η Στέλλα Παπαθεοδόρου είναι κοντά μας. Το κορίτσι, το όμορφο. Γεια σου, Στέλλα. Τι κάνεις, κορίτσι μου, καλώς ήρθες. Κούκλα, είσαι καλά, είσαι. Κάθισε. Χαίρομαι πάρα πολύ που πήρες την απόφαση να είσαι απόψε μαζί μας. Αφιταλαντεύτηκες πολύ, το σκέφτηκες. Αρκετά. Το σκέφτηκες πολύ. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να αποφασίσεις να είσαι απόψε εδώ? Βίκη μου, τον τελευταίο καιρό συνηγόρησε λίγο το σύμπαν. Τους τελευταίους 3 μήνες ο ραβωνιαστικός μου. Ο ραβωνιαστικός που είναι εδώ, νομίζω. Κωνσταντίνος, Πούντον. γεια σου, τι κάνεις? Καλησπέρα, καλά. Καλώς όρισες κι Πώς εσύ. βρήκαμε. Για πες μου. Με επιπύλαγε. Βρε Στέλλα μου και ξέρεις, δεν κάνεις καλά, πρέπει κάποια στιγμή να δεις την οικογένειά σου, ακόμα και με απορία, κάτι ρε Μάλιστα. παιδί Εσύ μου. γνωρίζεις λοιπόν από μικρή ότι είσαι ένα παιδί οθετημένο? Ναι. Από πότε, από πάντα? Έτσι μεγάλωσες με αυτό? Κοίταξε να δεις. Είναι αυτό που νομίζω ότι τα πιο πολλά παιδιά λένε μέσα τους το ξέρουν, υποσυνείδητα. Στα 13 μου λοιπόν άρχισα να αρχιοθετώ κάποια χαρτιά της μαμάς, οπότε και βρήκα ένα χαρτί συνένεσης υιοθεσίας με το όνομά μου. Μάλιστα. Δεν έδωσα βάση σε ημερομηνίες ή άλλα πράγματα, απλά μου λύθηκε η προσωπική μέσα μου Το απορία. αίσθηκτό σου επιβεβαιώθηκε, εννοείς, Ακριβώς, ακριβώς. Από εκεί και πέρα βέβαια δεν το συζήτησα εκείνη τη στιγμή με τη μητέρα μου, γιατί ήταν πολύ προστατευτική απέναντι σε αυτό το θέμα, με μεγάλη διάθεση να κρύψει πράγματα. Μάλιστα. Συζητήθηκε πρώτη φορά στα 21 μου. Α, τόσο πολύ περίμενες μέχρι να το κουβεντιάσεις. Πολύ υπομονή έχεις. Και τι σου είπες, το παραδέχτηκες? Τι μου είπε. Στην αρχή δεν ήθελε να το αποδεχτεί. Στη συνέχεια της είπα ότι πραγματικά έχω βρει ένα χαρτί όπου δεν μπορούσε πλέον να το αρνηθεί. Βέβαια. Μου είπε λοιπόν το ότι προέρχομαι από μια πάρα πολύ φτωχή οικογένεια, από τις Φιλιάδες της Πρωτείας. Α, σου είπε και τον τόπο καταγωγής Το σου. ήξερα ήδη και της το χαρτί φαινόταν. Κατάλαβα. Και ότι επειδή είχαν πάρα πολλά παιδιά και δεν μπορούσαν να μου προσφέρουν μια καλή ζωή, Ναι. αποφασίσαν να με δώσουν στη μητέρα μου. Όπου εκεί είχες εσύ καλή ζωή. Ναι, μεγάλωσα πάρα πολύ όμορφα, δεν μου έλειψε τίποτα σε ό,τι Σπούδασες? αφορά. Σπούδασα. Τι σπούδασες, Στέλλα? Γραμματιακή υποστήριξη, γραφιστική, μάρκετινγκ, Μάλιστα. το μπαλέτο μου, τα αγγλικά μου, τα γαλλικά μου. Τα πάντα σου. Τα πάντα. Εργάζεσαι? Εργάζομαι αυτή τη στιγμή, ναι. Σε κάποια εταιρεία είσαι? Σε κάποια εταιρεία σαν Ναι. ιδιωτική υπάλληλος αυτή Ναι. τη στιγμή. Μεγάλωσα λοιπόν πολύ καλά. Και ο αραβωνιαστικός σου σε παροτρύνει στο να ψάξεις λίγο παραπάνω. Με έτσι. παροτρύνει λοιπόν στο να ψάξω, όχι λίγο παραπάνω, να έρθω σε επικοινωνία. Ναι, εσύ δεν ήθελες. Δεν ήταν ότι δεν ήθελα. Απλά είχα ένα προσωπικό όρκο μέσα μου στο ότι όσο είναι στη ζωή η μητέρα μου δεν θα έκανε μια κίνηση, γιατί όπως είπα ήταν πολύ προστατευτική πάνω σε αυτό το θέμα. Και δεν ήθελες να στεναχωρήσεις. Και δεν θα ήθελα να τη στεναχωρήσω. Η μητέρα σου ζει όμως, από ό,τι Ζει. ξέρω. Ο πατέρας σου? Ο μπαμπάς έχει φύγει από το 82. Α, έχει χρόνια που έφυγε. Είχες καλή σχέση μαζί του? Η λατρεία μου. Η λατρεία σου. Μεγάλη αδυναμία. Ναι. Όλες οι κόρες σου μπαμπάδες. Ήταν ένας άνθρωπος που μέσα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα, επειδή γνώριζε ότι θα φύγει από τη ζωή, προσπάθησε να μου περάσει τα μηνύματα για όλη μου τη ζωή. Και Πώς το το κατάφερε. γνώριζε ότι θα φύγει από τη ζωή? Είχε την νόσο Σαρκό που ουσιαστικά είχε προκαλέσει παράλυση σταδιακή, οπότε το γνώριζε ότι θα φύγει. Με εκείνον όμως ποτέ δεν είχες την ευκαιρία να το κουβεντιάσεις. Ναι, ποτέ. Γιατί ήταν ήδη αργά όταν πήρες την απόφαση να κάνεις αυτές τις κουβέντες. Η μητέρα σου ήρθε τι, γνωρίζει ότι είσαι απόψε εδώ? Όχι. Όχι. Όχι.
Και αφού έκανες τον προσωπικό όρκο, γιατί τον παραβαίνεις? Έτυχε ένα συμβάν τον τελευταίο καιρό, συγκεκριμένα 2 μέρες πριν επικοινωνήσετε μαζί μου, όπου έφυγε ένα κοντινό μέλος της οικογένειας, όπου ξαναχρησιμοποιώντας αυτό σαν έναυσμα ο Κωνσταντίνος και λέγοντάς μου το ότι πότε θα κάνεις μια τέτοια κίνηση, και του λέω όταν φύγει η μαμά από τη ζωή, προφανώς θα την κάνω. Και μου λέει: έχεις σκεφτεί ποτέ στη ζωή σου ότι όταν θα φύγει η μαμά σου από τη ζωή, θα είναι ίσως πολύ αργά στο να γνωρίσεις και τους φυσικούς σου γονείς? Μπράβο, ρε Κωνσταντίνο. Γιατί είναι ακριβώς όπως τα λες. Και από τη στιγμή που αυτή η κουβέντα του μου έκανε ένα κλικ, συγκεκριμένα είχα πάρει την απόφαση στο Πάσχα, πρώτο Θεός να είμαστε καλά, να ανέβω στις Φιλιάτες για να ψάξω. Έχεις κάποια στοιχεία, κάποια διεύθυνση, κάτι? Όχι, δεν έχω τίποτα. Το μοναδικό πράγμα που γνωρίζω είναι το Φιλιάτες της Πρωτείας και ένα όνομα. Μάλιστα. Σου είπε ποτέ η θετή σου μητέρα αν αυτοί οι άνθρωποι σε ψάχνουν όλα αυτά τα χρόνια, αν... Ποτέ. Γενικά, για αυτό το θέμα, πέρα από αυτή τη μία και μοναδική κουβέντα που είχαμε κάνει στα 21 μου, δεν ξαναναφέρθηκε ποτέ τίποτα. Άρα εσύ λοιπόν έρχεσαι απόψε εδώ με την υπόνοια και την υπόθεση ότι ίσως είναι κάποιος από τη βιολογική σου οικογένεια. Να πω την αλήθεια, με το που επικοινωνήσατε μαζί μου, η πρώτη μου υποψία ήταν εκεί. Κατευθείαν όμως αρνήθηκα μέσα μου, διότι αυτό που γνωρίζω από την θετή μου μητέρα είναι το ότι υπήρχε επικοινωνία μεταξύ των δύο οικογενειών και συνεννόηση στο να μην ενοχληθώ ποτέ. Μάλιστα. Οπότε θεωρούσα το ότι είναι αδιανόητο να κάνουν μια τέτοια κίνηση, γιατί από την άλλη αυτό που έχω λάβει και εγώ τόσα χρόνια είναι ότι κανένας δεν έχει κάνει μια κίνηση στο να με βρει. Έτσι νομίζεις. Απλά. Και τώρα είναι η μέρα και η ώρα και η βραδιά που θα μάθεις όλη την αλήθεια. Για τα πάντα. Γι' αυτό και είμαι κοντά σας. Ναι. Και σου λέω ότι μου κάνει εντύπωση ότι παρά το γεγονός πως εσύ έχεις αυτή την αντίληψη ότι αυτή η οικογένεια δεν σε έψαξε ποτέ, παρά το γεγονός ότι εσύ έχεις κάνει έναν προσωπικό όρκο, να μην ψάξεις ποτέ, να μην κάνεις ποτέ καμία κίνηση να βρεις τη βιολογική σου οικογένεια όσο ζει η μαμά σου, τον παραβαίνεις. Και παρότι η λογική σου λέει ότι δεν πρέπει να το κάνεις αυτό, εσύ είσαι απόψε εδώ. Βίκη, πάντα μέσα μου ένιωθα μόνη μου. Ανεξάρτητα αν έχεις 500 άτομα γύρω σου, όταν έχεις ένα κενό μέσα στην ψυχή σου, νιώθεις μόνος σου. Οπότε... Συμφωνώ. Και το καταλαβαίνω αυτό που λες. Το σέβομαι δηλαδή όσο δεν μπορείς να φανταστείς. Σου είπε ποτέ κανείς αλήθεια πόσα αδέλφια έχεις? Όχι. Πόσα φαντάζεσαι? Δεν ξέρω. Πόσα θα ήθελες? Δεν υπάρχει θέλω σε αυτά. Δεν υπάρχει θέλω. Εμένα από αυτά που έχεις πει όλα μου αρκεί το ότι είσαι εδώ, ότι τελικά η ψυχή σου σε έφερε εδώ, σε αυτό το πλατό απέναντί μου και όχι η λογική σου. Μίλησε το υποσυνείδητό σου και το θέλω σου το βαθύ και αυτό είναι το πιο κυρίαρχο και το πιο σπουδαίο που μας οδηγεί. Ακριβώς. Μου αρκεί το γεγονός ότι μεγάλωσες πολύ καλά και είσαι πολύ ευχαριστημένη και πήρες αγάπη από τη θετή σου οικογένεια και αυτό δεν αρκεί σε μένα, αρκεί σε αυτούς που τα ακούνε από την άλλη πλευρά. Εδώ θέλω εγώ να προσθέσω κάτι, θέλεις, διότι ερωτήθηκα κάποια στιγμή για το αν κρατάω κάποια κακία ή αν θέλω να ρωτήσω αυτούς τους ανθρώπους είναι γιατί. Ναι. Αντιθέτως είμαι ευγνώμων. Είσαι ευγνώμων. Είμαι ευγνώμων γιατί πρώτα με φέραν στη ζωή και κατά δεύτερον μου δώσαν ζωή με την επιλογή τους. Ναι. Γιατί... Σου δώσαν καλή ζωή με την επιλογή τους. Ναι. Αυτό. Αυτή τη στιγμή είμαι αυτή που είμαι λόγω της ζωής που επιλέξαν εκείνοι κάποτε να μου δώσουν. Και πολύ καλά κάνεις και είσαι ευγνώμων. Και πολύ καλά κάνεις και το λες. Και όντως είχες μια πολύ καλύτερη ζωή από τα αδέλφια σου. Γιατί εγώ τώρα θα σου πω ότι τα αδέλφια σου πέρασαν και εβδομάδα ολόκληρη χωρίς να έχουν ένα πιάτο φαγητό. Οι οικονομικές συνθήκες ήταν πάρα πολύ τραγικές. Για κάποιο λόγο γίνονται ο λόμος. Και για κάποιο λόγο είσαι απόψε εδώ για να ανοίξεις αυτό το πακέτο. Λέω να το ανοίξεις. Τι λες εσύ? Ναι, νομίζω ότι είναι η ώρα. Νομίζω ότι είναι η ώρα. Ναι. Ναι. Έχω εστιάσει στο λευκό το τριαντάφυλλο Και πολύ καλά κάνεις. Και πολύ καλά κάνεις, γιατί το λευκό είσαι εσύ. Ο συμβολισμός είναι πολύ συγκεκριμένος.
Να υποθέσω λοιπόν ότι όλα τα υπόλοιπα είναι τα αδέλφια μου. Καλά το πας. Μετράς. 10. Έχεις 10 αδέλφια. 10 αδέλφια. Έχεις 10 αδέλφια. Που σε λατρεύουν. Έχεις μία μάνα που αρρώστησε από την επόμενη μέρα που έφυγες. 40 ημερών ήσουν. Ήρθαν, σε πήρανε και την επόμενη μέρα ήρθε στην Αθήνα να σε ψάξει να σε πάρει πίσω. Και δεν σε δίνανε. Από τότε κλονίστηκε η υγεία της, δεν ήταν ποτέ τίποτα ίδιο. Η ζωή τους όλη κυλούσε πίσω από σένα. Τα μωρά να κλαίνε που έφυγες εσύ από το σπίτι, να αγκαλιάζουν τη μάνα τους, να παρακαλάνε, να μην φύγεις εσύ, να κλαίνε μεταξύ τους, να αγκαλιάζουν ένας τον άλλον. Τα μαζέψαν σε 2 χρόνια και ήρθαν όλοι στην Αθήνα, μπας και σε βρουν, να είναι κοντά σου, να σε βλέπουν, να έχουν μια επαφή. Δεν υπήρχε επικοινωνία με την θετή σου οικογένεια και το καταλαβαίνεις ότι και οι άνθρωποι θέλουν να σε προστατεύσουν και καλά κάνανε από τη μεριά τους. Όλο αυτό το δράμα, αυτή την απώλεια, αυτή την μη επικοινωνία μαζί σου, τη μη γνώση του τι κάνεις, του πώς είσαι, ξαναγυρνάνε πίσω αφού τα είχαν πουλήσει όλα στο χωριό. Ξαναμάζεψαν την Αθήνα και ξαναπήγαν στο χωριό. Γιατί δεν είχαν λόγο να είναι στην Αθήνα αφού δεν σε βλέπανε. Μια οικογένεια στη δίνη της αποχώρησή σου που έχασε, τι να σου πω, από στιγμές μέχρι χρόνο, μέχρι ενέργεια, μέχρι αυτό που δεν έχασε ποτέ είναι η αγάπη μεταξύ τους και η αγάπη για σένα. Άλλωστε αυτή ήταν η κινητήριος δύναμη για όλες αυτές τις καταστάσεις. Και μόνον αυτή. Είναι πολύ όμορφο όλο αυτό για μένα. Είναι πολύ όμορφο να μεγαλώνεις, μάλλον είναι όμορφο να κατανοείς μετά από χρόνια, στα 39 μου πλέον, το ότι τόσα χρόνια υπήρχαν άνθρωποι που σε σκεφτόντουσαν και σε αγαπούσαν και δεν απλά αγνοούσαν την ύπαρξή σου. Είναι πάρα πολύ όμορφο συναίσθημα. Και έρχεται να ολοκληρώσει αυτό που αισθανόμουν. Έτσι είναι. Όπως τα λες. Sorry. Δεν το συζητάω, είναι η βραδιά σου απόψε. Είναι η βραδιά σου απόψε. Δεν το συζητώ. Θέλω μόνο να σου πω ότι ο βιολογικός πατέρας δεν θα προλάβει να σε δει, δεν πρόλαβε να σε δει. Έχει φύγει. Έχει φύγει και όταν έφυγε έλεγε... Έφυγε, αρρώστησε από αυτό. Θέλω να σου πω ότι μετά από όταν έφυγες εσύ από το σπίτι και πήγες στην καινούργια σου οικογένεια, τίποτα δεν ήταν το ίδιο στο σπιτικό. Αυτό είναι που μου κάνει τη μεγαλύτερη εντύπωση, γιατί... Ο άνθρωπος κύλησε στο ποτό. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ακριβώς το αντίθετα. Κάτι έπρεπε να σου πούνε και εσένα, κοριτσάκι μου γλυκό. Τι να κάνουν κι αυτοί. Κάπως έπρεπε να υποστηριχθεί όλη αυτή η κατάσταση. Σου λέω, ήρθαν την άλλη μέρα να σε πάρουν πίσω. Τι μου λες, ήρθαν στην Αθήνα, φύγανε από την Ιγουμενίτσα και ήρθαν στην Αθήνα να σε πάρουν πίσω. Καταλαβαίνεις. Άνθρωποι χωρίς οικονομική δυνατότητα, με απόλυτη ανέχεια, να κάνουν τώρα αυτό το ταξίδι ξανά, μανά, να σε γυρίσουν εσένα στο σπίτι. Να καταλάβω λίγο κάτι, γιατί έχω χαθεί. Σε καταλαβαίνω. Ο φυσικός μου πατέρας ήταν ο πατέρας αυτή την οικογένεια και ήταν εκεί πάντα. Πάντα. Απλά δεν παντρεύτηκαν ποτέ. Γιατί είχε ένα διαζύγιο σε κρεμότητα που δεν βγήκε ποτέ το διαζύγιο. Μάλιστα. Αυτοί οι άνθρωποι κάναν 11 παιδιά χωρίς να έχουν παντρευτεί. Αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Το λιγότερο. Συμφωνώ. Ήταν πάντα εκεί, ναι. Μέχρι που έφυγε από τη ζωή. Και έφυγε λέγοντας, όλα μου τα πουλιά ήρθαν να με δουν και να με χαιρετήσουν εκτός από το 11ο. Τα παιδιά πέρασαν πολύ δραματικά στη ζωή τους. Η μεγάλη σου αδερφή από 7 χρονών κοιτούσε όλα τα υπόλοιπα. Τα κορίτσια όλα, τα μισά, μπήκαν εσωτερικές υπηρέτριες. Από τα 11 και από τα 10 τους. Κάποιοι μετανάστευσαν στη Γερμανία. Τα αγόρια δεν είχαν να τα ντύσουν και τα βάζανε φούστες, γιατί δεν υπήρχαν παντελόνια. Ό,τι υπήρχε στο σπίτι φορούσανε. Άνθρωποι με αξιοπρέπεια. Το κεφάλι ψηλά. Και με απίστευτο συναίσθημα, αγάπη, που διαποτίζει όλη αυτή την κατάσταση, όλη αυτή την προσπάθεια και για μένα είναι αυτό που πιο ψηλά ανεβαίνει από όλα τα υπόλοιπα συναισθήματα. Αυτό που πιο ψηλά, αυτό που με κατακλείζει και που το μόνο που έχω να θυμάμαι από αυτούς τους ανθρώπους. Ξεχνάω και την ανέχεια, ξεχνάω και τις δουλειές που κάνανε, ξεχνάω και την πίνακα. Αυτή η αγάπη που υπάρχει ανάμεσά τους και προς εσένα είναι
Πού κυριαρχεί αυτή τη στιγμή εδώ, σε αυτό το πλατό? Απλά είναι... Ήρθαν πολλές φορές να σε ψάξουν, να σε βρουν. Την τελευταία φορά παρακάλεσαν γονιπετής έστω για μια φωτογραφία σου. Αυτό το ξέρω. Μπράβο. Και μετά από πάρα πολύ κλάμα και προσπάθεια δόθηκαν 2 φωτογραφίες σου, μία εκ των οποίων είναι αυτή. Με αυτή τη φωτογραφία σου πορεύονται όλα αυτά τα χρόνια. Μοιάζεις πάρα πολύ στην αδερφή σου, τη μία, και στον αδερφό σου, τον Νίκο. Πάρα πολύ. Μάλιστα. Για όλα αυτά που μου λες απόψε, για ένα πράγμα με κατακλείζει. Ότι κακώς που δεν έκανα κάποιες κινήσεις εγώ νωρίτερα. Είχες δώσει όρκο, καρδιά μου, και τον τήρησες. Και για κάποιο λόγο σου είπα, όλα έχουν το χρόνο τους για να γίνουν. Ίσως σήμερα έπρεπε να γίνει αυτό. Διόλα πήγα. Με τον τρόπο που γίνεται. Και για κάποιο λόγο. Και για κάποιο λόγο. Ας αποδεχθούμε το θεϊκό σχέδιο. Ξέρει καλύτερα από εμάς. Εννοείται αυτό. Σε αυτό μαζί σου. Εννοείται. Εκείνος ξέρει καλύτερα για όλους μας. Να σου αποκαλύψω την οικογένειά σου. Εννοείται. Αυτό που γνωρίζω από την θετή μου μητέρα είναι το ότι υπήρχε επικοινωνία μεταξύ των 2 οικογενειών και συνεννόηση στο να μην ενοχληθώ ποτέ. Μάλιστα. Οπότε θεωρούσα το ότι είναι αδιανόητο να κάνω μια τέτοια κίνηση, γιατί από την άλλη αυτό που έχω λάβει και εγώ τόσα χρόνια είναι ότι κανένας δεν έχει κάνει μια κίνηση στο να με βρει. Έτσι νομίζεις. Απλά. Και τώρα είναι η μέρα και η ώρα και η βραδιά που θα μάθεις όλη την αλήθεια. Για τα πάντα. Να σου αποκαλύψω την οικογένειά σου. Εννοείται. Και είναι πολύ άριθμη. Ήρθε η μεγάλη ώρα. Πολύ μεγάλη ώρα. Προσεύχονται χρόνια γι' αυτό. Χρόνια προσεύχονται. Χρόνια οι άνθρωποι. 40 χρόνια σχεδόν προσεύχονται γι' αυτό. Εδώ δες. Αδερφούλα μου! Επιτέλους σε βρήκαμε, αδερφούλα μου. Επιτέλους! Καρδιά μου, Στελίτσα μου. Αδερφή! Αγάπη μου! Αγάπη μου γλυκιά. Συγγνώμη, Στέλλα μου. Δεν υπάρχει Ζητάμε όλοι, συγγνώμη, αγάπη μου, όλοι. Η μάνα σου. Κυρία Μαρία. Κυρία Μαρία, κυρία Στέφου, θέλετε να μιλήσετε στη Στέλλα, επιτέλους. Μαμά, ναι. Επιτέλους, επιτέλους. Σας ακούει το παιδί, είναι Θέλω εδώ. να μιλήσω. Μίλα, μαμά, μίλα. Στέλλα, αγάπη μου. Συγγνώμη, καμάριτσιμάνα, συγγνώμη, ρε πασουρτσιμάνα. Δεν ήξερα τι έκανα, ήμουν φτωχιά. Δεν μπόρεγα. Δεν θέλω να πω συγγνώμη. Αγάπη μου. Δεν υπάρχει λόγος για συγγνώμη. Αγάπη μου, ψυχή μου. Αδερφούλα μας. Ήθελα να σε δω κι ας πεθάνω, Στέλλα μου. Ήθελα να σε δω και να πεθάνω αμέσως στην αγκαλιά σου. Στέλλα, το διώχνω. Να αγκαλιάσω, αγάπη μου. Διώξτε το, είναι... Σταμάτα να παθείς τίποτα τώρα και δεν προλάβεις να τη δεις. Εντάξει, είναι... Μαμά. Ηρέμησε. Ηρέμησε, δεν θέλεις να αγκαλιάσεις την κόρη σου. Άσε με! Αγάπη μου! Αγάπη μου! Σίγουρα μου, δεν ζήταγα. Δεν μπορώ να σε βρω, αγάπη μου. Ο κύριος μου να έχεις, αγάπη μου. Συγγνώμη, αγάπη μου, συγγνώμη. Μην ζητάτε συγγνώμη, κυρία Στέφου μου. Δεν έχετε λόγο να ζητάτε συγγνώμη. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Είστε πολύ. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Ψυχή μου. Ήθελα να σε δώσω ζωντανή, όχι. Γιατί έβγα μαμά σου και δεν σε είσαι.
Καθίστε βρε παιδιά, μην μου την έχετε όρθια τη μαμά σας. Ελάτε εδώ, ελάτε εδώ. Έγινε αγάπη με την κοπέλα. Αγάπη μου. Κυρία Στέφου, καθίστε, καθίστε. Κρατήστε τη λίγο, παιδιά. Κρατήστε τη. Νίκο, έλα. Έλα, αγάπη μου. Αυτός ο Νίκος. Να σας δω όλους με ησυχία. Ηρεμία. Πάρτε νεράκι. Έλα, Αποστόλη. Αυτός είναι το όλης. Πάντως είστε ομορφόσογος, Δέλλα. Όλοι είστε ο ένας πιο ωραίος τον άλλο. Αγάπη μου, ψυχούλα μου. Ψυχούλα μου. Αχ, τίποτα, τίποτα. Τι να πω, εγώ είμαι πιο χαρούμενη από εσάς τώρα. Μαζί με τα κορίτσια. Έγινε. Έγινε, αγάπη μου. Αγάπη μου, αγάπη μου. Μου ήρθε το πουλί εδώ κοντά, Σπυροτσέλα. Μου ήρθε η αγάπη μου. Το πουλί, λέγει ο παπάς, λείπει ένα, λέει. Όλα καλά. Ναι, εντάξει. Εντάξει, αγάπη. Δες πόσο αγαπημένοι είναι, δες τους. Δες πόσο αγαπημένοι είναι. Καρδιά μου. Στέλλα, αυτό νομίζω δεν το φανταζόσουν. Κάτι, εντάξει, ήρθες να ζήσεις κάτι έντονο σίγουρα, αλλά νομίζω αυτή την έκταση δεν την είχε συλλάβει, Είναι μεγάλη και η ενέργεια και η αγάπη. Είναι και πολύ, οπότε τη δέχεσαι δεκαπλάσια. Σε πολλαπλάσια. Σε να χαρεί τώρα στον άλλον. Δεν προλάβατε. Ολόκληρη. Να είστε καλά. Ο Θεούλης το έφερε αμέσως. Το είχαμε τόσα χρόνια. Αγάπη μου, Έφυγε όλα ένας τα κορίτσια μοιάζει μοριτσούπρα μου. Όλα τα κορίτσια να Είναι όλα όμορφα. επιτέλους ευχαριστούμε με το Να Γιώργο, είσαι καλά, με τον Αθηνά μου. Νίκο. Να είσαι καλά, Αθηνά μου. Αγάπη μου, Και με αυτά τα συναισθήματα, με αυτή την ενέργεια, με αυτή τη λύτρωση, με αυτή τη χαρά, θα σας πω καληνύχτα. Θα σας ευχαριστήσω που μοιραστήκατε τα συναισθήματά μας απόψε από τα σπίτια σας. 2-12-2-12-50-10. Μην αφήνετε το χρόνο να περνάει, σας παρακαλώ. Κάντε κλικ στα όμορφαμυστικά.gr και την άλλη 5, 9 και 45 είμαστε εδώ για να ανοίξουμε κι άλλα δυνατά πακέτα. Καλή σας νύχτα.